Γεια σας, από το Φροντιστήριο Άνοδος. Είμαστε εδώ για να σχολιάσουμε τα σημερινά θέματα των αρχαίων ελληνικών στην θεωρητική κατεύθυνση. Ως έκπληξή μας, για άλλη μια φορά, ο Αριστοτέλης πρωτοστάτησε στα θέματα. Τα ηθικά νοικομάχια ήταν από τις ενότητες που είχαν δουλευτεί πολύ καλά στην τάξη. Με πολύ ενδιαφέρον παρακολουθήσαμε ότι δόθηκε μία ερώτηση από τις γνωστές ερωτήσεις του ΚΕΕ, η οποία είχε απαντηθεί σε όλη τη διάρκεια των μαθημάτων και στις επαναλήψεις. Ό,τι ζητήθηκε ήταν πολύ καλά δουλεμένο. Όσον αφορά τα λεξιλογικά, επίσης ήταν από τις λέξεις που είχαμε δουλέψει πολύ καλά. Τώρα, όσον αφορά το άγνωστο κείμενο, ο Θουκυδίδης ήταν από τους συγγραφείς που μας απασχόλησαν τελευταία και θεωρήσαμε ότι ήταν πολύ πιθανό να δοθεί ένα κείμενό του. Μεγάλη προσοχή έπρεπε να δοθεί στην απρόσωπη σύνταξη που υπάρχει στο κείμενο. Κατά τα άλλα, όσον αφορά τις γραμματικές παρατηρήσεις, ο αόριστος Β, τα συνειρημένα ρήματα, γενικότερα πράγματα που θεωρούνται αναμενόμενα ζητήθηκαν. Τέλος, τα συντακτικά ήταν επίσης από τις επισημανθήσεις παρατηρήσεις που κάναμε μέσα στην τάξη. Και ο πλάγιος λόγος είχε δουλευτεί μέχρι και τελευταία στιγμή. Μεγάλη σημασία έπρεπε να δοθεί εδώ η μετατροπή του υποθετικού συνδέσμου στη δευτερεύουσα πρόταση. Έπρεπε να γίνει δηλαδή να αλλάξει και η έγκληση εκφοράς των δευτεροβουσών προτάσεων σε ευθετική του πλαγίου λόγου, αλλά και η μετατροπή της κύριας πρότασης σε απαρέμφατο ήταν επίσης κάτι που είχε δουλευτεί αρκετά. Να ευχηθούμε καλή συνέχεια στα παιδιά.